Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω έναν επαγγελματικό αυτοκινούμενο καταστροφέα βενζίνης της εταιρείας IBEA, το μοντέλο IB842 Pro. Ο καταστροφέας που θα σας παρουσιάσω σήμερα κατασκευάζεται στην Ιταλία, καθώς η εταιρεία IBEA είναι μια ιταλική εταιρεία όπου κατασκευάζει αγροτικά μηχανήματα αλλά και εργαλεία κήπου με κύριο χαρακτηριστικό την ποιότητα κατασκευής. Έτσι λοιπόν και ο σημερινός καταστροφέας θα το ξεχωρίσουμε σίγουρα για την πολύ καλή και ποιοτική του κατασκευή. Ουσιαστικά πρόκειται για έναν αυτοκινούμενο καταστροφέα, καθώς παίρνει κίνηση από τον κινητήρα που διαθέτει και εμείς απλά τον καθοδηγούμε και πολύ εύκολα θρηματίζουμε τα χόρτα. Όσο αφορά τον θρηματισμό των χόρτων, αυτός γίνεται μέσω των σφυριών τύπου Y που διαθέτει, όπου πολύ εύκολα μπορούν να θρηματίσουν οποιαδήποτε μορφής χόρτα βρεθούν μπροστά μας, ακόμα και μικρή θάμνη. Ο κινητήρας που χρησιμοποιεί είναι ένας από τους πιο αξιόπιστους κινητήρες που μπορούμε να βρούμε στην αγορά. Είναι της εταιρείας Honda, το μοντέλο GX390 με 11,7 άλογα υποδύναμη. Διαθέτει ταχύτητες, όπου έχουμε ουσιαστικά 4 ταχύτητες εμπρός και 2 όπισθεν, όπως επίσης και το τιμόνι του είναι ρυθμιζόμενο τόσο σε ύψος αλλά και πλευρικά. Το ύψος των σφυριών από το έδαφος, ουσιαστικά είναι το ύψος σκοπής του καταστροφέα, ρυθμίζεται πάρα πολύ εύκολα μέσω μιας μικρής μανιβέλας που διαθέτει, όπου έτσι μπορούμε να αυξομειώνουμε το ύψος σκοπής από 2 έως και 8 εκατοστά ύψος. Στο τιμόνι πάνω υπάρχουν δύο μοχλοί, ουσιαστικά ο δεξής μοχλός όταν τον κατεβάσουμε είναι για να ξεκινήσει να κινείται δηλαδή ο καταστροφέας, ενώ από την αριστερή πλευρά υπάρχει ο μοχλός όπου είναι αυτός που ενεργοποιεί τα σφυριά. Για να τον ενεργοποιήσουμε όμως θα πρέπει να απασφαλίσουμε το μοχλό, καθώς έχει μια ασφάλεια, να τον πατήσουμε δηλαδή και να μπορέσουμε να τον κατεβάσουμε ώστε να κομπλάρουν τα σφυριά. Φυσικά όταν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε τα σφυριά θα πρέπει να έχουμε full στροφές στον κινητήρα. Η κίνηση του καταστροφέα γίνεται με τροχούς, όπως βλέπουμε διαθέτει δύο τροχούς με λάστιχο αρκετά τραχτερωτό ώστε να μην κλειστράει στο έδαφος, και στην μπροστινή πλευρά του καταστροφέα βλέπουμε δύο μικρές ρόδες όπου κινούνται ανεξέλεγκτα. Το λάστιχο είναι από μασίφ καουτσούκ και όταν θέλουμε ο καταστροφέας για παράδειγμα να έχει ευθεία πορεία, τότε μπορούμε να κλειδώσουμε τους μπροστινούς τροχούς και ο καταστροφέας να πηγαίνει ευθεία. Οπότε πλέον ας περάσουμε να δούμε και περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά για τον σημερινό αυτοκινούμενο καταστροφέα που σας παρουσιάζω. Ο κινητήρας που χρησιμοποιεί είναι τετράχρονος, είναι της εταιρείας Honda, το μοντέλο GX390 και έχει υποδύναμη 11,7 άλογα. Η κίνηση του, όπως είπαμε, είναι αυτοκινούμενος και έχει πλάτος σκοπής 75 εκατοστά, ενώ έχει ρυθμιζόμενο το ύψος σκοπής, όπου είναι από 2 έως 8 εκατοστά ύψος. Η κοπή γίνεται μέσω ενός άξονα που διαθέτει, όπου πάνω στον άξονα υπάρχουν 40 σφυριά τύπου Y. Η εκκίνηση του κινητήρα γίνεται με χειρόμεζα, διαθέτει 4 ταχύτητες εμπρός και 2 όπισθεν. Οι ταχύτητες που κινείται ο καταστροφέας εμπρός είναι 1,26, 2,10, 2,60 και 4,5 χιλιόμετρα την ώρα, ενώ για την όπισθεν είναι 1,26 και 2,6 χιλιόμετρα την ώρα. Το βάρος του καταστροφέα είναι 198 κιλά. Έχοντας αναλύσει πλέον και τα τεχνικά χαρακτηριστικά του αυτοκινούμενου καταστροφέα, πλέον είμαστε έτοιμοι να περάσουμε και στο πρακτικό κομμάτι, ώστε να δούμε τον καταστροφέα από κοντά, να δούμε πώς μπορούμε εύκολα να τον χειριστούμε, αλλά να καταγράψουμε και την απόδοσή του και στο χωράφι. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Σίγουρα θα ξανατονίσω την εξαιρετική ποιότητα κατασκευής του καταστροφέα. Προφανώς έχει επαγγελματικές προδιαγραφές, όπως όλα τα επαγγελματικά μηχανήματα ή εργαλεία, όπου προορίζονται για συχνή και σκληρή χρήση. Στο βίντεο, όπως είδαμε, έγιναν κοπές χόρτων τόσο σε μεγάλου ύψους ξερά χόρτα, σε χλωρά χόρτα, αλλά πήγαμε και σε κάποιους ελαιώνες εγκατελειμμένους, θα έλεγα, όπου υπήρχαν θάμνοι σε διάφορα δύσβατα, θα έλεγα, εδάφη, ανηφορικά, με πέτρες, και εκεί πραγματικά μπορέσαμε να δούμε τις δυνατότητες του καταστροφέα, τόσο να θρηματίζει μικρούς θάμνους, αλλά και το να κινείται πολύ εύκολα και με ακρίβεια σε δύσκολα σημεία. Ο καταστροφέας, όπως έχω αναφέρει, έχει 4 ταχύτητες εμπρός και 2 πίσω. Ουσιαστικά πρόκειται για 2 ταχύτητες αργό, που είναι η χελώνα, 2 ταχύτητες στο γρήγορο, που είναι ο λαγός, και από αντίστοιχα αργό-γρήγορο, μια ταχύτητα που είναι για την όπισθεν. Οι ταχύτητες γενικά τις επιλέγουμε ανάλογα το τερέν που κινούμαστε, τη μορφολογία του εδάφους δηλαδή, αλλά και τα χόρτα που θέλουμε να κόψουμε, κατά πόσο είναι ξερά ή χλωρά, σε τι ύψος είναι, την πυκνότητά τους, ή αν θέλουμε να θρηματίσουμε μικρούς θάμνους. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι όταν γενικά θέλουμε να θρηματίσουμε, να κόψουμε χόρτα δηλαδή που είναι σε μεγάλο ύψος, είναι αρκετά πυκνά ή μικρούς θάμνους, θα πρέπει να επιλέξουμε όσο δυνατόν πιο αργή ταχύτητα, δηλαδή πιο αργό βήμα να έχει ο καταστροφέας, ώστε να προλαβαίνουν τα σφυριά να θρηματίζουν και να μην ζορίζεται ο κινητήρας. Το ίδιο ισχύει και όταν κινούμαστε σε δύσβατα εδάφη ή θέλουμε να κάνουμε χειρισμούς με ακρίβεια, τότε πρέπει να επιλέξουμε μια αργή ταχύτητα. Οι πιο γρήγορες ταχύτητες ουσιαστικά τις επιλέγουμε όταν το χόρτο που θέλουμε να κόψουμε είναι ξερό, δεν είναι πάρα πολύ πυκνό και έτσι μπορεί να κινείται ο καταστροφέας με μεγάλη ταχύτητα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε ουσιαστικά να καθαρίσουμε μεγάλες εκτάσεις σε μικρό χρονικό διάστημα. Όσο αφορά την ρύθμιση του ύψους κοπής του καταστροφέα, είναι πάρα πολύ εύκολο να το ρυθμίσουμε, όπως είδαμε, και γρήγορο, και γενικά θα πρέπει να αποφεύγουμε να επιλέγουμε την πιο χαμηλή ρύθμιση ύψους κοπής, ειδικά σε εδάφη όπου δεν τα γνωρίζουμε και τυχόν υπάρχουν πέτρες μέσα στο έδαφος, στο χωράφι δηλαδή, ή όταν κινούμαστε σε δύσβατα εδάφη. Οπότε μια άλλη πρόταση που έχω είναι όταν δεν γνωρίζουμε το χωράφι που θέλουμε να καθαρίσουμε, να επιλέγουμε την πιο ψηλή ρύθμιση κοπής, που είναι τα 8 εκατοστά, να κάνουμε το πρώτο πέρασμα και αν δούμε ότι δεν υπάρχουν πέτρες ή το έδαφος είναι επίπεδο, να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε τον καταστροφέα πιο χαμηλά και να κάνουμε ένα πολύ πιο γρήγορο πέρασμα και να κόψουμε έτσι τα χόρτα στο επιθυμητό ύψος κοπής. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό που μου άρεσε από τον καταστροφέα είναι ότι μπορούμε πολύ εύκολα να ρυθμίσουμε το ύψος του τιμονιού αλλά και προς τα πλάγια δεξιά-αριστερά δηλαδή, και με αυτόν τον τρόπο μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να χειριστούμε τον καταστροφέα από το πλάι, ρυθμίζοντας είτε δεξιά είτε αριστερά όπως είπαμε, και να κινείται ο καταστροφέας σε κάποια πιο δύσκολα σημεία ή ακόμα και να κάνουμε χορτοκοπή κάτω από δέντρα. Έχοντας χρησιμοποιήσει τον καταστροφέα για να θρηματίσω χόρτα τόσο ξερά, χλωρά, σε μεγάλο ύψος, βάτα, αλλά και κινηθήκαμε με τον καταστροφέα σε δύσβατα εδάφη για να θρηματίσουμε θάμνους, φυσικά ο ελαιώνας ήταν ακαλλιέργητος, εγκατελειμμένος, και ο λόγος ήταν που επιλέχθηκε για να μπορέσουμε να καταγράψουμε τις πραγματικές δυνατότητες του καταστροφέα να κινείται σε δύσκολα εδάφη και με ακρίβεια. Οπότε προφανώς πρόκειται για ένα μηχάνημα επαγγελματικών προδιαγραφών, όπως είπαμε, εξαιρετικής ποιότητας, και πραγματικά μπορούμε να κάνουμε, να θρηματίσουμε χόρτα, δηλαδή να καθαρίσουμε μεγάλες εκτάσεις πολύ γρήγορα, με ασφάλεια και το πιο βασικό, ξεκούραστα. Επίσης η εταιρεία IBEA διαθέτει αρκετά μοντέλα αυτοκινούμενων καταστροφέων με διάφορες ουσιαστικά παραλλαγές. Υπάρχουν καταστροφείς με πλάτος σκοπής 60 εκατοστά, 75 αλλά και 87 εκατοστά, όπως είπαμε, πλάτος σκοπής, όπως και υπάρχει και δυνατότητα είτε να κινείται με ρόδες αλλά και με ερπίστριες. Έτσι λοιπόν, ας δούμε και πόσο κοστίζει ο καταστροφέας που μόλις παρουσιάσα. Οπότε έχουμε έναν επαγγελματικό αυτοκινούμενο καταστροφέα βενζίνης της εταιρείας IBEA, το μοντέλο IB842 Pro, όπου θα το βρούμε στην τιμή των 4.800 ευρώ στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Garden Time.
Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπως παρουσίασα έναν πραγματικά επαγγελματικών προδιαγραφών αυτοκινούμενο καταστροφέα, όπου θα το ξεχωρίσουμε προφανώς για την ποιότητα κατασκευής του, για τον εύκολο χειρισμό του, αλλά και ξεκούραστο, για την δυνατότητα που έχει να κινείται ακόμα και σε δύσβατα σημεία και να κινείται με ακρίβεια. Προφανώς πρόκειται για ένα μηχάνημα όπου είναι κατάλληλο τόσο για τον επαγγελματία, αλλά και ερασιτέχνη, όπου χρειάζεται έναν καταστροφέα για να κόβει ή να θρηματίζει χόρτα ή ακόμα και θάμνους σε μία μικρή ή μεγάλη έκταση που έχει. Όσο αφορά τον επαγγελματία, προφανώς είναι ένα μηχάνημα όπου επενδύει ο επαγγελματίας σε ένα μηχάνημα αξιόπιστο, ποιοτικό, δίνοντάς του τη δυνατότητα να καθαρίζει, να θρηματίζει δηλαδή χόρτα σε μεγάλες εκτάσεις, μάλλον μεγάλες εκτάσεις σε μικρό χρονικό διάστημα και πάνω απ' όλα ξεκούραστα. Επίσης, μην ξεχνάμε ότι κινείται και σε δύσβατα σημεία πάρα πολύ εύκολα. Έτσι λοιπόν, αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!